τραγούδι, είμαι λαός. Δεν είμαι σκυλάβος κανενός. Τα παράλογα μέσα μου χωράνε, δυο ματάκια ωκεανοί πως με κυβερνάνε. Λίγο μου μείνε μυαλό και το έχω χάσει, μια καρδιά να σ' αγαπώ, Θεέ μου δεν θα φτάσει. Ανοίξω μια αγκαλιά να σε χωράει, απ' την Αθήνα μέχρι τη Θεσσαλονίκη, όπου κι αν είσαι μες στα χέρια μου να σ' έχω, και μια Ελλάδα αγκαλιά να σου ανήκει. Άνοιξαν οι ουρανοί σε ένα βλέμμα μόνο, και στο κάθε σου φιλί χάνομαι και λιώνω. Μου φτιάξε η αγάπη σου δρόμο στο φεγγάρι, κι ό,τι χρόνια φύλαγα μου τα έχεις πάρει. Ανοίξω μια αγκαλιά να σε χωράει, απ' την Αθήνα μέχρι τη Θεσσαλονίκη, όπου κι αν είσαι μες στα χέρια μου να σ' έχω, και μια Ελλάδα αγκαλιά να σου ανήκει. Θα ανοίξω μια αγκαλιά να σε χωράει, απ' την Αθήνα μέχρι τη Θεσσαλονίκη, απ' την Αθήνα μέχρι τη Θεσσαλονίκη, απ' την Αθήνα μέχρι την πατρίδα μου που είναι η Θεσσαλονίκη. Μπράβο! Να ανοίξω εγώ μια αγκαλιά τώρα να σε χωράει. Και από την Αθήνα μέχρι τη Θεσσαλονίκη θα πάμε, και πίσω στον χρόνο θα με γυρίσεις, και μαζί με μένα θα γυρίσουμε και όλους τους φίλους σου που εκεί την δεκαετία του 70 σε είχαν δίπλα τους. Από το 70 και μετά. Ναι, από το 70. Αυτό το 70 δεν γεννήθηκες? Παιδί λοιπόν όντως ο Λεωνίδας Βελής, ήταν ο ίδιος απόδημος επί τουλάχιστον 15 έτη στην Αμερική. Σικάγο, Ginger Rogers, άλλα πράγματα ωραία. Κοίταξε πώς το τοποθετείς, τα λες μόνοι σου, και με αναπολύσει στο παρελθόν, το οποίο ήταν πάρα πολύ γλυκό και όμορφο, με Έλληνες οι οποίοι πραγματικά αφήσανε σημάδι επάνω μου, αγαπημένα άτομα, άνθρωποι με ψυχή, άνθρωποι ταλαιπωρημένοι, αλλά άνθρωποι οι οποίοι πήγανε σε αυτούς τους χώρους, και όχι μόνο Αμερική, με ιδανικά, τα οποία εγώ πιστεύω ακράδαντα ότι τα εκπληρώσανε, διότι γνωρίζουν οι Έλληνες της Ελλάδος ότι οι Έλληνες του εξωτερικού, οι απόδημοι δηλαδή Έλληνες, είναι πάρα πολύ επιτυχημένοι. Και αυτό ειλικρινά με κάνει έτσι ιδιαίτερα χαρούμενο και συναισθηματικά φορτωμένο, διότι κάθε φορά που πηγαίνω στο εξωτερικό νιώθω μια Ελλάδα η οποία είναι Ελλάδα με τα όλα της. Και δεν ξέρω κατά πόσο γίνομαι κατανοητός. Γίνεσαι πολύ κατανοητός, και όταν κρύβει μέσα στη φωνή του τέτοια δυναμική, εγώ θα την
παραλύριζα και ας μου επιτραπεί με τον δυναμισμό που απανταχού ελληνισμός έχει. Αυτός είναι ο Λεωνίδας Βελής, μια απέραντη φωνή, όπως απέραντη και μοναδική είναι και η Ελλάδα μας. Καλησπέρα στον απόδημο ελληνισμό και αυτό το Σάββατο. Λιγάκι αργήσαμε να ξεκινήσουμε, ωστόσο έχω την καλύτερη δυνατή συντροφιά σήμερα. Θα σας μοιήσω στα σχέδια του Οικουμενικού Ελληνισμού που συμπληρώνει 10 χρόνια λειτουργίας, γιατί επίκειται και ένα εξαιρετικό συνέδριο. Αλλά πρωτίστως, για να πάρουμε και μια ανάσα, δεν τον αφήνω να φύγει. Μέχρι το τέλος της εκπομπής, μέχρι τις 3 θα είμαστε εδώ παρέα. Παρέτσε. Θα πάμε μια βόλτα μέχρι το Λονδίνο. Και όσοι από εσάς παρακολουθείτε την εκπομπή, στο diaspora@diaktηνισμός.gr μπορείτε να τους στέλνετε τα μηνύματά σας. Για να δούμε πόσο η Αμερική σήμερα μας βλέπει. Να πάμε στο Λονδίνο για μια εξαιρετική βραδιά φιλανθρωπικού χαρακτήρα που οργάνωσε η Επιτροπή Συμπαράστασης Ελλήνων Γεωργίας και η κυρία Ρόδα Παπα-Νικολάου. Ήταν πριν 8 χρόνια που στο άκουσμα της ανάγκης για βοήθεια των ομογενών μας στη Γεωργία συστάθηκε η Επιτροπή Συμπαράστασης με πρωτοβουλία της Ελληνικής Παροικίας του Λονδίνου και της δραστήριας κυρίας Ρόδας Παπα-Νικολάου υπό την αιγίδα του Αρχιεπισκόπου Θειατήρων και Μεγάλης Βρετανίας κυρίου Γρηγορίου. Όλα αυτά τα χρόνια η κυρία Παπα-Νικολάου μαζί με άλλους Ελλαδίτες και Κυπρίους του Λονδίνου διοργανώνουν κάθε χρόνο εκδηλώσεις και συναισθιάσεις για τη συγκέντρωση βοήθειας προκειμένου να ανακουφίσουν τον πολύπαθο ελληνισμό της Τυφλίδας και των χωριών της Τσάλκας. $1.000 απέστειλαν οι ομογενείς μας εκεί τα Χριστούγεννα, ενώ συνολικά $150.000 από το 1997 έχουν δοθεί σε ομογενείς που υποδεικνύει η Ομοσπονδία Ελληνικών Συλλόγων και Κοινοτήτων Γεωργίας. Έτσι λοιπόν, την Κυριακή 12 Φλεβάρη, στην ενορία του Αγίου Ιωάννη, στο Βόρειο Λονδίνο, έλαβε χώρα η ετήσια φιλανθρωπική βραδιά της Επιτροπής Συμπαράστασης. Και ήταν όλοι εκεί. Η παροικία του Λονδίνου και γενικά ο ελληνισμός της Μεγάλης Βρετανίας δίνουμε παράδειγμα σε όλους τους Έλληνες πως πρέπει να νιώθουμε πως είμαστε μία οικογένεια. Και όταν ένας αδελφός μας υποφέρει, να τον βοηθούμε όσο μπορούμε. Αυτό κάνουμε. Δεν λύνουμε το πρόβλημα αυτόν τον αδελφό μας, διότι οι αδελφοί αυτοί χρειάζονται εργασία. Τους συγκινεί το ότι υπάρχουν Έλληνες χωρίς να τους ξέρουν και τους βοηθάνε. Για μας τι είναι, όπως είπα στην ελληνική τηλεόραση, μία λίρα, μία σοκολατίτσα. Αλλά για αυτούς τους αδελφούς μας είναι ψωμί μιας εβδομάδας. Η κυρία Παπα-Νικολάου, που στις 9 Μαρτίου μεταβαίνει στη Γεωργία για την επίδοση της βοήθειας, θυμήθηκε εμφανώς συγκινημένη στιγμές προηγούμενων ταξιδιών της και μοιράστηκε με τους συνδετημόνες περιστατικά που μένουν βαθιά χαραγμένα στη μνήμη της. Πριν τα Χριστούγεννα τηλεφώνησα και ρωτούσα στην Ομοσπονδία πώς είναι η κατάσταση. Και μου λέει ο πρόεδρος των Ελληνικών Κοινοτήτων, κυρία Ρόδα, θυμάσαι εκείνη την Τυφλή στον 7ο όροφο που ανέβηκες να τη δεις και της έδωσες βοήθεια? Και μετά τη δεύτερη φορά κατέβηκε αυτή για να μην ανεβώ και κουραστώ εγώ, γιατί ρεύμα δεν υπάρχει και άναβα σπίτι να ανεβώ να της δώσω βοήθεια. Και τηλεφώνησε πριν τα Χριστούγεννα και ρωτούσε μήπως θα έρθει αυτή η γυναίκα, μήπως θα έχουμε λίγη βοήθεια. Κοιτάξτε πάνω στο τραπέζι σας, διαβάστε και πάρτε το μαζί σας να δείτε το τελευταίο ταξίδι πόσοι Έλληνες, 160 μέχρι τώρα, έχουν κάνει εγχειρήσεις. Και τι βοήθεια δώσαμε θα το δείτε εκεί, που πάει το κάθε σύλλογος πόσο παίρνει. Και το ορφαντροφείο έχουμε 80 ορφανά παιδάκια από τον εμφύλιο που είχαν και αυτοί. Και το ελληνικό σχολείο, ο Άγιος Κυπριανός, το ελληνικό σχολείο του Αγίου Παντελεήμονος και του Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης μαζέψανε λεφτά και πήγα σε αυτά τα παιδιά και δώσαμε φαγητό για 3-4 μήνες. Τη βραδιά πλαισίωζαν με την εξαιρετική τους παρουσία Έλληνες, Κύπριοι αλλά και Άγγλοι φίλοι της παραδοσιακής μας μουσικής παρακαταθήκης, μέλη δηλαδή του συγκροτήματος Λύρα, που επί 20 ετίας δραστηριοποιείται στη Μεγάλη Βρετανία.
Κερδός μετήχαν ακόμη οι Ιβεριώτες αδερφοί Τσαχουρίδη, ο πολυβραβευμένος Ματθαίος στη λύρα και ο Κωνσταντίνος σε κιθάρα και φωνή, οι οποίοι και καταχειροκροτήθηκαν. Με καταβολές από τον πόντο και έχοντας νοπές ακόμη στα αυτιά τους τις αφηγήσεις του χαρισματικού λιράρι παππού τους, Ματθαίου Τσαχουρίδη, από την Ασκόβα του Βατούμ, δεν θα μπορούσαν να αρνηθούν την παρουσία τους για έναν τόσο σπουδαίο σκοπό, όπως μας εξομολογήθηκαν κάπου ανάμεσα στο ΤΙΚ και το ΔΙΠΑΤ. Όσο για τον 14χρονο Βαλεντίνο Άντο, που γεννήθηκε θαρής δεξιοτέχνης του μπουζουκιού και όχι άδικα, οι υπάρικοι τον αποκαλούν παιδί θαύμα, ξεσήκωσε υπό το βλέμμα και την αρρωγή του καθηγητή του Παύλου Δουγκανάρη τους παρισταμένους με τους λαϊκούς δρόμους που επέλεξε αμυστή κι αυτός να παρουσιάσει. Εξαιρετικός ο μικρός, Λεωνίδα μου. Σε βλέπω που τον παρακολουθούσες. Αυτό το παιδί έχει να πει πάρα πολλά πράγματα. Και νομίζω ότι το μέλλον του... Νομίζω ότι θα κάνει πολύ καλό στον εαυτό του αν κατέβει στην Ελλάδα. Να δούμε. Να δούμε αν θα κατέβει μεγαλώνοντας. Ξέρεις, είναι και θέμα ευκαιριών κάποιες φορές. Βεβαίως. Αλλά νομίζω ότι θα βρει τον δρόμο του εδώ. Ωραία. Εύχομαι η κυρία Ρόδα να έχει καλό δρόμο, γιατί επίκειται, όπως ακούσατε, η μετάβασή της στη Γεωργία, καθώς η ίδια θέλει εδώ και 8 χρόνια και το πράττει, όπως παρακολουθήσατε, να βοηθά τον δοκιμαζόμενο εκεί λαό, ειδικά στα χωριά της Τσάλκας. Να πούμε ότι η εν λόγω βραδιά απέδωσε περί τις 2.500 λίρες, έτσι, στην Επιτροπή Συμπαράστασης. Να στείλω την αγάπη μου και τα πολλά μου φιλιά στον κύριο Ανδρέα Ανδρέου και φυσικά να πω ότι 11.000 λίρες κατατίθενται εντός των ημερών για τους σκοπούς αυτής της οργάνωσης. Τώρα, ο Λεωνίδας θέλω να μου πει αν θυμάται το Ελλάς Καφέ και τι θυμάται από αυτό. Ναι, το Ελλάς Καφέ είναι ένας χώρος ελληνικότατος. Τραγούδισα περίπου μία δεκαετία σε αυτό το μαγαζί με πολύ μεγάλους καταξιωμένους Έλληνες μουσικούς, όπως είναι ο Μπάμπης ο Κουλαξίζης, ο Γιώργος Κοζαδίνος, ο Μανώλης ο Χιώτης, η Μέρη Λίντα, άτομα τα οποία περάσανε από αυτό το χώρο, το τρίο Belcanto, το τρίο Chris, δηλαδή συγκροτήματα τα οποία γράψανε μεγάλη ιστορία. Και σε αυτόν τον χώρο λοιπόν εγώ έμεινα περίπου μία δεκαετία. Τι να σου πω για αυτόν τον χώρο. Αυτός ο χώρος περισσότερο θα έλεγα ότι γινόταν συνοστισμός μεταξύ Ελλήνων και Αμερικανών, ποιος θα πρωτομπεί μέσα, από το να δουν αυτές τις καταπληκτικές ελληνικές παραστάσεις που δίναμε, με αυτή τη μεγαλειότητα του ελληνικού τραγουδιού, τα οποία βέβαια ήταν επιλεγμένα τραγούδια από Χατζηδάκη, Θεοδωράκη, Λοΐζο, Στέλιο Καρατζίδη κτλ. Μπιθικότσι κτλ. Μαρκόπουλο, ναι. Και γινόταν συνοστισμός. Υπήρχε ένα όπα μέσα σε αυτό το μαγαζί, το οποίο ήταν ακαταμάχητο. Να, αυτή είναι η διαφορά. Άλλο διασκέδαση, άλλο ψυχαγωγία. Αγωγός ψυχής είναι το τραγούδι και έτσι πρέπει να το εκλαμβάνουμε. Ακριβώς. Αλλά εγώ θέλω να το γνωρίσω καλύτερα και θα μου το πεις συλλαβιστά και ψιθυριστά, νομίζω, γιατί ο κ. Πανουσόπουλος έχει μόλις έρθει. Ευχαριστώ πολύ, καλώς ήρθατε. Τα 504 χιλιόμετρα που έλεγες πριν Αθήνα-Θεσσαλονίκη δεν είναι τίποτα όταν έχεις καλούς φιλοξενούμενους και έτσι τα διένυσε για σας. Είναι πολύ σημαντικά αυτά που έχει να μας πει σε λίγο και ο Λεωνίδας θα μετέχει επίσης στη συζήτηση. Μου κάνεις παρέα στο τραγούδι. Θα σου κάνω μετά. Πού να τραγουδήσεις δίπλα στο Δελή. Συλλαβιστά, ψιθυριστά, να μου μιλάς, πολύ βαθιά ως την καρδιά να με φυλάς και να μου παίρνεις τη ζωή μου στα λαστά με τα υπέροχα
ρόγα σου μάτια τα μεγάλα. Συλλάβεις τα ψιθυρίστα γιατί πονάω τόσο πολύ, τόσο τρελά που σ' αγαπάω. Συλλάβεις τα ψιθυρίστα γιατί πονάω τόσο πολύ, τόσο τρελά που σ' αγαπάω. Κυματιστά, χρωματιστά να μου γελάς και στο κορμί μου κάθε βράδυ να γυλάς για να πετάω σαν πουλί στην αγκαλιά σου να πιω τα κόκκινα τα ολόγλυκα φιλιά σου. Συλλάβιστα, ψιθυρίστα γιατί πονάω τόσο πολύ, τόσο τρελά που σ' αγαπάω. Συλλάβιστα, ψιθυρίστα γιατί πονάω τόσο πολύ, τόσο τρελά που σ' αγαπάω. Με το στόμα γεμάτο φιλιά κατεβαίνεις δυο-δυο τα σκαλιά και σφυρίζεις με τα άλλα πουλιά καλημέρα. Με το στόμα γεμάτο φιλιά ανθισμένη σαν τη μυγδαλιά ξαναχτίζεις καινούρια φωλιά στον αγέρα. Και το βράδυ, το βραδάκι είσαι σπίρτο που ανάβει φωτιά και με καίει σαν κλαράκι ως το χάραμα μες στη νυχτιά. Και το βράδυ, το βραδάκι είσαι σπίρτο που ανάβει φωτιά και με καίει σαν κλαδάκι ως το χάραμα μες στη νυχτιά. Είναι εξαιρετικός. Είναι ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, έχεις πολλά χαιρετίσματα από τον Ιάκωβο, τον αστυνομικό. Δεν ξέρω ποιο τμήμα ασφαλείας μας παρακολουθεί. Φιλιά λοιπόν στον Ιάκωβο, τον αστυνομικό. Τον Παναγιώτη, τον Παπαχρόνη που μας τηλεφωνεί από το Πήλιο. Η φωνή λέει, του Λεωνίδα Βελή είναι βάλσαμο στην ψυχή του και στη δική μας επίσης. Τώρα είναι πλέον γνωστή, Λεωνίδα μου, σε κάθε Έλληνα η προσπάθεια του προγράμματος Οικουμενικός Ελληνισμός, στην οποία από κοινού έχουν ξεκινήσει το Ίδρυμα Εθνικού Θρησκευτικού Προσανατολισμού με πρόεδρο τον καθηγητή τον κύριο Θανάση Αγγελόπουλο και η Ελληνική Εθνική Γραμμή με πρόεδρο τον φιλοξενούμενό μου, που είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή που τον έχω εδώ στη Διασπορά, τον κύριο Πανουσόπουλο. Στόχος τους είναι να ενημερώσουν καταρχήν κάθε πνευματικό άνθρωπο που γης για τα εθνικά ιστορικά μας δίκαια μέσα από τεκμηριωμένες επιστημονικές εργασίες που δεν επιδέχονται αμφισβήτηση και ανατροπή κάθε είδους ή μορφής προπαγάνδας. Να, γιατί είναι σημαντική η σημερινή εδώ του παρουσία. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα και έτσι νιώθω ξεχωριστά, γιατί σήμερα στείλατε το καλύτερο στους Έλληνες, στους ομογενείς μας, στην ελληνική μουσική, την οποία την εξέφρασε τόσο όμορφα ένας Θεσσαλονικιός και ένας ομογενής, μετανάστης επί 15 χρόνια. Ό,τι καλύτερο. Είναι γονιδιακή αυτή η ταυτότητα του Λεωνίδα και αυτό το αχ που βγάζει επίσης είναι εμποτισμένο μέσα του. Γι' αυτό και είναι και μοναδικό. Αγγίζει αυτό το ξεχωριστό που νιώθουν οι Έλληνες του εξωτερικού, που δεν το νιώθουμε εμείς. Την ξενιτιά και την έλλειψη της πατρίδας. Αυτό το μεταλλικό της φωνής και αυτός ο πόνος. Εμείς όμως γιορτάζουμε 10 χρόνια σήμερα. Σε λίγο ο Λεωνίδας θα μας τραγουδήσει για αυτά τα 10 χρόνια. Θέλετε να μου δώσετε ένα μικρό ιστορικό, σε περίπτωση που κάποιοι από τους τηλεθεατές δεν γνωρίζουν ποιος είναι ο Οικουμενικός Ελληνισμός?
10 χρόνια κινούμεθα σε όλο τον κόσμο κάνοντας δύο πράγματα. Το ένα, να μοιράσουμε το δίτομο της Μακεδονίας στα ξένα πανεπιστήμια για να ενημερωθούν οι ξένοι επιτέλους για την ιστορία μας, γιατί υπήρχε έλλειψη διεθνούς ιστορικής ενημέρωσης. Και το δεύτερο είναι να προσεγγίσουμε τους Έλληνες, να ακουμπήσουμε τους Έλληνες όπου γης, γιατί και εγώ όχι ως μετανάστης αλλά περαστικός τη δεκαετία του 80 από πολλά μέρη της γης, ένιωσα αυτό το ξεχωριστό, το ξεχωριστό που έζησε ο Λεωνίδας ο Βελής και που ζουν οι Έλληνες στο εξωτερικό. 10 χρόνια επισκεφθήκαμε τους Έλληνες σε όλο τον κόσμο. Κωνσταντινούπολη, Κούβα. Αυστραλία. Ζήσαμε αυτό που λέω τους άθλους και τα δράματα του ελληνισμού της οικουμένης. Είδαμε τα δράματα στη Λατινική Αμερική, όπου εκεί δεν υπάρχουν παπάδες για να τελέσουν οι Έλληνες τα μυστήρια. Ποιοι Έλληνες? Αυτοί που μετά από 40 χρόνια με την επανάσταση της Κατσαρόλας δεσμεύτηκαν τα χρήματά τους, τα περιουσιακά τους στοιχεία και βρέθηκαν χωρίς τίποτα, χωρίς δραχμή. Σκεφτείτε τους ανθρώπους αυτούς. Έτσι, δεσμεύσεις είχα γνωρίσει, με συγχωρείτε για τη διακοπή, και στην Τανζανία που βρισκόμουν πρόσφατα. Φυσικά το ίδιο γινόταν και επί Νάσερ στην Αλεξάνδρεια. Επίσης στην Αλεξάνδρεια την επισκεφθήκατε σε ένα από τα προγράμματά σας. Εδώ βέβαια παρακολουθούμε πλάνα που μας εμπιστευτήκατε από το πρόσφατο ταξίδι σας στην Κούβα. Στο οποίο η Κούβα ήταν μια έκπληξη, την οποία πιστεύω ότι δεν γνωρίζει κανένας. Συνήθως πηγαίνουμε στην Κούβα για τουρισμό. Ξέρετε ότι αυτό που συναντήσαμε στην Κούβα δεν το συναντήσαμε πουθενά στον κόσμο. Οι Κουβανοί, γνώστες άριστα της ελληνικής ιστορίας και του ελληνικού πολιτισμού και της Ορθοδοξίας. Και της αρχαίας Ελλάδας. Και της αρχαίας Ελλάδος. Συναντήσαμε τον δήμαρχο της Κούβας, της Σαββάνας, τον κύριο Ελεάλ, ο οποίος ήταν και προσκεκλημένος στο συνέδριό μας, ο οποίος μας μίλησε για την ελληνική ιστορία και για την Ορθοδοξία καλύτερα από ό,τι ήξεραν οι δικοί μας οι πανεπιστημιακοί που ήταν εκεί. Και τι μεγάλη έκπληξη, όταν πήγαμε στο πανεπιστήμιο και είδαμε μια τεράστια αίθουσα 300 τετραγωνικά, η οποία ήταν γεμάτη με ελληνικά αγάλματα, ελληνικά θέματα από την αρχαία ιστορία και τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό, αμφορείς, αγάλματα, και έναν τεράστιο ελληνικό χάρτη που δεν τον έχουμε δει πουθενά στον κόσμο. Τι άλλο, πηγαίναμε στον δρόμο της Κούβας και είδαμε το άγαλμα του Εθνάρχη Μακαρίου. Μπροστά το εγγενίασε ο Φιντέλ Κάστρο, που ήταν και προσωπικός φίλος του Μακαρίου, ο οποίος έχει κάνει τη μεγαλύτερη προσφορά στην Ορθοδοξία. Έχει προσφέρει ένα κτίριο εκτός των ναό, δηλαδή του Αγίου Νικολάου, ένα κτίριο 2.000 τετραγωνικών μέτρων, το οποίο το έχει προσφέρει στην Εκκλησία για να γίνει η νέα θεολογική σχολή της Χάλκης. Όπου από εκεί θα βγουν οι ιερείς, εκείνοι που θα καλύψουν το πρόβλημα της Λατινικής Αμερικής και θα προωθήσουν τον ελληνικό πολιτισμό και την Ορθοδοξία. Συναντήσαμε εκεί παπάδες, οι οποίοι είναι αυτοδίδακτοι, Βολιβιανός ο ένας, Κουβιανός ο άλλος, στα ελληνικά, και οι οποίοι αποκαλούν την Ελλάδα πατρίδα. Την Ελλάδα πατρίδα. Και φυσικά στο κεντρικό μουσείο, στο Μουσείο της Αβάνας, το κεντρικό μέρος έχει καταληφθεί επίσης από αμφορείς, από αγάλματα, από αγγεία που έχουν προσφέρει διάφοροι από Έλληνες ή φιλέλληνες. Από τις συλλογές τους. Δεν έχουμε ακριβώς ξαναδεί πουθενά στον κόσμο κάτι τέτοιο. Εγώ πάντως εντυπωσιάστηκα και με τους λειτουργούς της Εκκλησίας μας, πόσο χαρούμενοι φαινόταν, θα το δουν και οι τηλεθεατές, τα πλάνα που ακολουθούν, βαπτίζοντας ένα νέο μέλος της Ορθοδοξίας. Είτε αυτό ήταν ένα βρέφος, είτε αυτό ήταν ένα παιδάκι, ένα κοριτσάκι 14-15 χρονών. Βρεθήκαμε σε ξεχωριστές στιγμές. Γίνατε και ανάδοχος, από ό,τι είδα. Βέβαια, και βαφτίσαμε ορισμένα παιδάκια, τα οποία τους δώσαμε ελληνικά ονόματα. Παιδάκια που από μόνα τους ήθελαν, γνωρίζοντας την ελληνική ιστορία, γιατί τα παιδιά εκεί διδάσκονται την ελληνική ιστορία, την ελληνική γλώσσα και τον ελληνικό πολιτισμό, στα σχολεία μέσα. Και δώσαμε ελληνικά ονόματα όπως Σταυρούλα Ελλάδα, Βασίλειος Μακεδόν και άλλα τέτοια ονόματα. Πιστεύω ότι αφήσαμε το στίγμα, το αχνάρι μας εκεί, σαν οικουμενικός ελληνισμός. Και στο προηγούμενο ταξίδι που ήταν στην Αυστραλία, εκεί πάλι, καταρχήν πείτε μου ότι επισκεφτήκατε τον Ντάρουιν. Η Αυστραλία μας έβγαλε θαυμασμό, μας έβγαλε πόνο για μια Ελλάδα που την έχουν ξεχάσει η πολιτική μας, η πολιτεία μας. Πήγαμε σε μεγάλες πόλεις που φυσικά περνούν και όλοι οι επίσημοι όταν πηγαίνουν στην Αυστραλία, στον Ντάρουιν, στη Μελβούρνη. Εμείς όμως προχωρήσαμε και πιο βαθιά. Πήγαμε στο Alice Spring, πήγαμε στον Ντάρουιν. Ντάρουιν, στην άκρη της Αυστραλίας, στην άκρη του κόσμου. Πόσες χιλιάδες κατοίκους και πόσοι 90.000 κάτοικοι, 12.000 Έλληνες. Έχω τέτοια εμπειρία, διότι πήγα 2 φορές. Στον Ντάρουιν. Στην Αυστραλία.
στον Ντάρουιν, σας λέω, 12.000 Έλληνες, 2 υπουργοί της κυβέρνησης εκεί, κυβερνήτης, ο κύριος Ανοιχτομάτης που είναι και τώρα στην Αθήνα, φιλοξενούμενός μας, Έλληνας. Και γυρίσαμε, όπως σας είπα, με πολλά συναισθήματα από όλο αυτό το διπορικό. Γεμάτες τις βαλίτσες από συναίσθημα. Λεωνίδα μου, ξεχώρισέ μου μια ιδιαίτερη στιγμή, όχι από τα χρόνια που ήσουν απόδημος ο ίδιος, αλλά από τα επικείμενα χρόνια. Δηλαδή εκείνα που έβγαινες και τραγουδούσες, μάγευες τα πλήθη και ερχόταν μετά στο καμαρίνι παρασκηνιακά και σου εμπιστευόταν κάτι ιδιαίτερο, κάτι που σου έκανε εντύπωση. Θα σου πω κάτι το οποίο συνέβη πριν από 10 μέρες, 15. 2 εβδομάδες δηλαδή. Μπήκανε 4 αγόρια μέσα στο καμαρίνι, ηλικίας μέχρι και 20 ετών, και μου αφήσανε από μία κάρτα ποστάλ ο καθένας και γράφανε πράγματα. Δεν θέλω να τα πω στη τηλεόραση, διότι θα ίσως να θεωρηθεί υπερβολή αυτό το πράγμα. Πράγματα τα οποία ήταν τόσο μέσα τους, για αυτό το οποίο τραγουδάω εγώ, για αυτή τη χρειά της φωνής που έχω εγώ. Λέγανε πράγματα, εκθιάζανε τη φωνή μου σε υπερθετικό βαθμό. Τόσο πολύ δυνατά, που δεν το έχω γνωρίσει από την αρχή της καριέρας μου, δηλαδή από το Σικάγο, μέχρι και τώρα. Και έτυχε να γίνει πριν από 10 μέρες που εγώ έχω να τραγουδήσω 10 ολόκληρα χρόνια. Τώρα τραγουδάω αυτό το χειμώνα στην πολιτεία, εδώ στη Θεσσαλονίκη. Πριν από αυτό όμως είχα να τραγουδήσω 10 ολόκληρα χρόνια. Και μία ακόμη στιγμή. Πες μου για ομογένεια όμως. Πες μου για έναν ομογενή μας που ήρθε και σε βρήκε. Η ωραιότερη στιγμή που πέρασα στην ομογένεια ήταν στην Αδελαΐδα, όταν πήγα να τραγουδήσω εκεί και είχα περίπου 20.000 κόσμος ήρθε να με ακούσει. Αυτό ήταν κάτι το ασύλληπτο. Δηλαδή δεν έχω τραγουδήσει για μένα μόνο για μένα σε 20.000 κόσμο. Και το έζησα εκεί. Εύχομαι να είναι παραπάνω ο κόσμος που θα σε ακούσει τώρα να τραγουδάς τι. Δεν ξέρω τι έχει το πρόγραμμα, αλλά πιστέψτε μου, έχει γίνει μια καλή επιλογή που πιστεύω θα τα αρέσει ο κόσμος. Αυτό το τραγούδι μιλάει για τη ζωή και το θάνατο. Είναι ένα από τα ωραίτερα τραγούδια που τραγούδισε ο Στέλιος. Και όποτε τραγουδάω δεν είναι δυνατόν να βγάλω πρόγραμμα χωρίς να πω αυτό το τραγούδι. Και το τραγούδι αυτό λέει: το τελευταίο βράδυ μου απόψε το περνάω κι όσοι με πίκραναν πολύ τώρα που φεύγω απ' τη ζωή όλους τους συγχωρνάω. Όλα είναι ένα ψέμα, μια ανάσα, μια πνοή. Σαν λουλούδι κάποιο χέρι θα μας κόψει μια ναυγή. Δυο πόρτες έχει η ζωή, άνοιξα μια και πήγα. Ξεριάνισα ένα πρωινό κι ώσπου να έρθει το δειλινό από την άλλη βγήκα. Όλα είναι ένα ψέμα, μια ανάσα, μια πνοή. Σαν λουλούδι κάποιο χέρι θα μας κόψει μια ναυγή.
δωμά που να ξαπλώ να κοιμήσεις μας. Ο ένας πάει σινεμά, ο άλλος πέφτει και κοιμά, ύπνος με βάρδια δηλαδή, στην πόρτα σύρμα για κλειδί, ύπνος με βάρδια δηλαδή, στην πόρτα σύρμα για κλειδί. Έφτανω μα δυστυχισμέ, σε ένα δώμα φυλακισμέ. Δικαίως αγανακτισμέ και με τα πάντα ιδιασμέ, πως τα έχεις έτσι μοιρασμέ, δουλειά ψευτοπολίτισμέ, πως τα έχεις έτσι μοιρασμέ, δουλειά ψευτοπολίτισμέ. Λοιπόν, δεν είναι τίποτα τυχαίο. Εγώ θα δείχνω αυτή τη φωτογραφία. Νομίζω ότι θα με βοηθήσει και η σκηνοθέτης μου. Πες μου πότε γνωρίστηκες με το Στέλιο. Με τον Στέλιο τον Καρατζίδη γνωριστήκαμε το 1985. Είναι μια πάρα πολύ μεγάλη ιστορία. Άμα αρχίσω να τη λέω τώρα εδώ πέρα, θα πάρει πολύ χρόνο. Θα μας πάρει όλο το πρόγραμμα της ΕΡΤ, είμαι σίγουρη. Ναι. Αλλά εγώ να πω, πράγμα το οποίο ο Λεωνίδας δεν λέει, ότι είναι από τις ελάχιστες φορές που ο Στέλιος εμπιστεύτηκε και την ιστορία και τη διαδρομή και τη συνέχεια. Λοιπόν, στη φωνή του Λεωνίδα του Βελή, και όχι άδικα. Αν μου επιτρέπεις, θέλω να πω κάτι εδώ. Νομίζω ότι επειδή μου έχει γίνει πάρα πολλές φορές αυτή η ερώτηση, ότι ο Στέλιος και τα λοιπά, θα ήθελα να ξεκαθαρίσω ορισμένα πράγματα. Κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός. Κανείς δεν μπορεί να πάρει τη θέση κάποιου άλλου. Και δεν είναι και επιδιωκόμενο, ειδικά όταν έχεις τέτοια στόφα χαρακτήρα. Έτσι, με ήθος. Είναι ένας δρόμος ο οποίος είναι τόσο βαθιά χαραγμένος, τόσο ψυχικά υπομένος, τραγουδιστικά απίθανα και απίστευτα τραγουδισμένος, που νομίζω ότι όποιος τολμήσει να παραλληλήσει τον εαυτό του ή να οδηγηθεί μέσα σε αυτόν τον δρόμο μόνο και μόνο για να πάρει κάτι από αυτόν και να το βάλει στο κεφάλι του, θα είναι πάρα πολύ μεγάλο λάθος. Εγώ απλά, λόγω του όγκου αυτού της φωνής μου, ακολουθώ αυτό το δρόμο, χωρίς όμως ποτέ να σκεφτώ ότι εγώ θα μπορέσω να ταξιδέψω μαζί με τον Στέλιο Καρατζίδη εκεί που ταξίδεψε αυτός. Όχι. Εγώ είμαι ένας άλλος άνθρωπος που ακολουθώ το δικό μου δρόμο και ονώνω ήτο. Μπράβο σου για αυτό που λες. Πάντως εδώ θα μου επιτρέψετε, κύριε Πανουσόπουλο, να πω ότι ο κύριος Σωτήρης Στεργίου, που τηλεφώνησε από τη Νότια Αφρική, άκουσε πολλά χρόνια πριν τον κύριο Βελή και ανατρίχιασε την πρώτη φορά. Μας το καταθέτει, μας το καταμαρτυρεί. Νομίζω ότι μπορεί να είναι και από το Johannesburg. Εκεί όπου θέλω, μια κάποια στιγμή, να χειροκροτήσετε τον κύριο Βελή σε συναυλία, γιατί μου λέγατε ότι τον θέλετε πολύ να εμφανιστεί ζωντανά. Για να δούμε μετά το τέλος της εκπομπής τι πρόταση θα έχω. Για να πάμε μια βόλτα. Και νόμισε ότι ξαναζωντανεύει, λέει, με τη φωνή του ο Καζατζίδης. Θέλει όμως από τον αρχηγό δίπλα, το μερτικό μου από τη ζωή μου το έχουν πάρει άλλοι, σε λίγο αυτό. Και επειδή ο κύριος με το μπουζούκι είναι τσάκαλος, όχι μόνο στο όνομα αλλά και στο παίξιμο, θα το έχουμε. Κάτι θέλατε να πείτε. Ήθελα να προσκαλέσω τον κύριο Βελή να έρθει στην Αθήνα στο συνέδριο που θα κάνουμε και να τραγουδήσει για τους ομογενείς μας και για τους απόδημους Έλληνες στο πρώτο παγκόσμιο συνέδριο, που δεν έχουμε ακόμα διαμορφώσει το πρόγραμμα το καλλιτεχνικό, αλλά θα ήταν ιδιαίτερη χαρά για μας, πιστεύω, και για τους ομογενείς που θα έρθουν από όλο τον κόσμο να σας ακούσουν. Θα είναι τιμή και από τώρα η απάντηση είναι ναι. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Επειδή εμείς έχουμε να ρυθμίσουμε διάφορα πράγματα, πάμε για ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, κάνουμε την πρόβα και κρατάμε και σεκόντα. Εντάξει, διαφημιστικά.
Τις μεταδόσεις των αγώνων της δεύτερης εθνικής σας προσφέρει ο ΠΑΠ. Κάθε Σάββατο στις 3 και κάθε Δευτέρα στις 4 το απόγευμα. Θα το πάρω. Ποτέ δεν ξεχνάς το παιχνίδι που σε έκανε πλούσιο. Προπό. Καλή φάση. Η αποκριά στην Κοζάνη είναι φωτιά και γλέντι. Με τους φανούς, με τα ξενέντροπα τραγούδια σε όλες τις γειτονιές της πόλης. Είναι σουρδαμάρα με τα short games, με τους μεταμφιεσμένους στους δρόμους, με τους νέους εν δράση. Είναι φαγοπότη με τα κιχιά, με το άφθονο κρασί, με κεφτέδες και γιαπράκια. Είναι νέφος και φιού στην πόλη. Από την Τσικνοπέμπτη μέχρι την Καθαρά Δευτέρα. Αποκριά στην Κοζάνη, νέφος και φιού στην πόλη. Και σας περιμένει όλους. Infacoma. Είσαι μηχανικός, κατασκευαστής ή εμπορός. Χτίζεις ή ανακαινίζεις. Έλα στην Infacoma. Γνώρισε ότι πιο νέο σε δόμηση και μόνωση, κουφώματα, ψήξη θέρμανση, είδη υγιεινής. Και παρακολούθησε το συνέδριο Real Estate. Κλείσε τώρα ραντεβού με τις ανάγκες σου. Infacoma. 23-26 Φεβρουαρίου. Όπως και αν τη δεις, κερδίζεις. Οργάνωση Ελέξπο. Σημαίνει επιτυχία. μου απ' τη χαρά το έχουν πάρει άλλοι γιατί είχα χέρια καθαρά και μια καρδιά μεγάλη γιατί είχα χέρια καθαρά και μια καρδιά μεγάλη. Θεέ μου τη δεύτερη φορά που θα έρθω για να ζήσω όσο η καρδιά κι αν λαχταρά δεν θα ξαναγαπήσω. Σαν θαλασσόδαρτο σκαρί σαν βράχος ρημαγμένος ήρθα σαν ξένος στη ζωή και ξαναφεύγω ξένος. Ήρθα σαν ξένος στη ζωή και ξαναφεύγω ξένος. Θεέ μου τη δεύτερη φορά που θα έρθω για να ζήσω όσο η καρδιά
ξαναγαπήσω. Είναι πολύ καλό παιδί, αλλά είναι πολύ ψεύτης. Άκου, δεν θα ξαναγαπήσει, αφού μονίμως αγαπάει την Νικολέτα. Λοιπόν, γεια σου Νικολέτα. Έχεις πολλά χαιρετίσματα, Λεωνίδα μου, από τον Βασίλη το Βούλγαρη, από το Σίδνεϊ της Αυστραλίας. Χαιρετισμούς πολύ και την αγάπη του σου στέλνει και να ξέρεις ότι τους συγκινείς όλους. Επίσης, από τον Κώστα Ορφανό από την Πάτρα, από την μαθητοπαρέα του 6ου Γυμνασίου Αρένων στον κύριο Λεωνίδα Βελή, βλέπεις ότι συγκινείς και νεότερα παιδιά με κρυστάλλινη φωνή και τραγούδια ανεκτήμητα που λες. Ιδιαίτερες ευχές από τους κυρίους Χριστάκη και Πασαλή. Επίσης, από τα Βασιλικά, πολλά χαιρετίσματα σε σένα και νομίζω ότι έχουμε τη δυνατότητα να συνδεθούμε και τηλεφωνικά τώρα. Θα μας την κάνετε αυτή τη χάρη, αλήθεια. Μέχρι να βγάλουμε... Είναι. Από πού μας τηλεφωνείτε? Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Από το Ρόντο του Καναδά, λοιπόν. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Το όνομά σας? Μ' ακούτε? Σας ακούω μια χαρά. Ναι, τηλεφωνώ από το Τορόντο, Καναδά. Λέγεστε? 33 χρόνια. Από το Τορόντο, Καναδά. Ναι, κυρία Παγώνη, ναι. Βαρβάρα Παγώνη, λοιπόν. Πόσα χρόνια λείπετε? Πείτε μου πόσα χρόνια λείπετε από την Ελλάδα. 33 χρόνια. Μια ολόκληρη ζωή. Βέβαια, είμαι από τον Πειραιά, από τα Καμίνια, από τον Πειραιά. Πειραιώτησα, γι' αυτό μου αρέσουν τα λαϊκά πολύ. Σας βλέπω κάθε εβδομάδα, συγχαρητήρια στην εκπομπή σας. Και θέλω να ακούσω ένα τραγουδάκι και να το αφιερώσω σε όλους εσάς εκεί στους Έλληνες που σας αγαπάμε πάρα πολύ, στους συγγενείς μου και φίλους μου. Έχουμε λοιπόν και παραγγελιά τώρα, Λεωνίδα. Για να ακούσω τι τραγούδι θέλετε. Γεια σου. Όποιο θέλετε εσείς, όλα μ' αρέσουν του κυρίου Βελή. Πείτε μου έναν το πιο αγαπημένο σας άνθρωπο στην Ελλάδα. Θα του το χαρίσουμε. Ποιος είναι ο πιο αγαπημένος άνθρωπός σας στην Ελλάδα? Η Δέσποινα Παγώνη, η φιλενάδα μου, η Δέσποινα Κομίνη. Κομίνη. Στο Εγάλεο, στον Πειραιά. Και στον άντρα της που είχε ένα μικρό ατύχημα, περαστικά και να είναι καλά. Και σε όλους τους συγγενείς μου και φίλους μου. Αλλά αυτή η κοπέλα πολύ μου έχει βρεθεί καλύτερα και από συγγενείς, γι' αυτό. Μπράβο. Λοιπόν, θα της το αφιερώσουμε με όλη μας την καρδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που επικοινωνήσατε. Γεια σας. Ευχαριστώ και σας βλέπω κάθε Σαββάτο. Σηκώνουμε τώρα, είναι 7 η ώρα εδώ και μισή και πίνω το καφεδάκι μου και σας βλέπω. Πρωινή παρέα, κύριε Πανουσόπουλε. Έτσι. Σπουδαία, ναι. Τώρα, επειδή είναι και οι συγγενείς της και οι φίλοι της εκεί στον Πειραιά, δηλαδή είναι και κοντά εκεί που θα κάνουμε το συνέδριο. Να μου πείτε το συνέδριο μέχρι τα παιδιά να συνεννοηθούν τι θα παίξουν για την κυρία Παγώνη. Το συνέδριο είναι το αποτέλεσμα μιας δεκαετούς πορείας στον ελληνισμό όλης της γης. Και μπορώ να πω ότι τα ερεθίσματα και την όθηση μας την έδωσε η επαφή μας με την Αυστραλία, όπου εκεί συναντήσαμε μια άλλη Ελλάδα. Πολλοί λένε, ξέρετε, η Αυστραλία είναι μια άλλη Ελλάδα. Το θέμα είναι αν τη ζήσει κανείς θα καταλάβει τι σημαίνει άλλη Ελλάδα. Εκεί βλέπουμε μια δυναμική η οποία έχει αναπτυχθεί τα τελευταία 20 χρόνια, τεράστια. Οι Έλληνες έχουν καταλάβει τα πώς τα όλα. Στην πολιτική έχουμε 7-8 βουλευτές εκλεγμένους στο Κοινοβούλιο της Αυστραλίας. Και πρόσφατα ήταν οι βουλευτές μας στην Αθήνα και μάλιστα συναντήθηκαν, επειδή εντάξει υπάρχει αυτό το πολύ μεγάλο ακόμη θέμα ανοιχτό με τα συντάξιμά τους. Ναι. Επιχειρηματίες κορυφαίοι που έχουν διαπρέψει σε όλα τα μήκη και πλάτη της Αυστραλίας. Ένας πνευματικός κόσμος και ένας πολιτισμός που δεν τον έχουμε συναντήσει πουθενά αλλού. Μείναμε έκπληκτοι με αυτό που είδαμε στο ΕΚΕΜΕ, στο Πανεπιστήμιο Λατρόπου της Μελβούρνης, με το οποίο συνεργαζόμαστε και κάνουμε αυτό το συνέδριο, όπου υπάρχει ένα κτίριο, τώρα βλέπουμε το Σίδνεϊ όπου υπάρχει ένα κτίριο, μια δωρεά της Αυστραλιανής κυβέρνησης και μια χρηματοδότηση $1 εκατομμυρίου το χρόνο, στον κύριο Τάμι και στο ίδρυμά του, που έχουν διασώσει την ιστορία του ελληνισμού του Νοτιού Ημισφαιρίου. Και τι να δείτε εκεί, εφημερίδες, αρχεία εφημερίδων που στην Ελλάδα δεν τα βρίσκει κανείς. Κασετών. Βέβαια, το σπουδαιότερο αρχείο. Και δυστυχώς τώρα τα τελευταία χρόνια η ελληνική κυβέρνηση δεν δίνει κάποια χρήματα ελάχιστα που έδινε στο παρελθόν και υπάρχουν κάποια προβληματάκια. Κάνουμε λοιπόν το πρώτο παγκόσμιο συνέδριο των Ελλήνων της Διασποράς για να αναδείξουμε τα προβλήματα και τα μεγέθη του ελληνισμού της Διασποράς.
Έτσι λοιπόν το συνέδριο έχει δύο σκέλη, το κοινωνικό και το επιχειρηματικό. Δηλαδή θα παρουσιαστεί η κατάσταση που επικρατεί στον ελληνισμό σε όλο τον κόσμο, από όλο τον κόσμο, και επίσης θα δοθεί η δυνατότητα της παρουσίασης επενδυτικών και επιχειρηματικών ευκαιριών για τους επιχειρηματίες όλης της γης. Πορεία του ελληνισμού, της διασποράς και διαμόρφωση σταθερών αρχών ομογενειακής πολιτικής, διαμόρφωση στρατηγικών και μεθόδων αντίδρασης και αντίστασης κατά της γλωσσικής και πολιτιστικής ισοπαίδωσης του ελληνισμού της διασποράς, ο ρόλος των επιχειρηματιών στη διατήρηση της εθνικής ταυτότητας και της πολιτιστικής μας κληρονομιάς και η θέση της Κύπρου, έτσι, ιδιάζουσα η θέση. Για πρώτη φορά εντάσσουμε στο πρόγραμμά μας, σε αυτό το συνέδριο, και την Κύπρο. Καθώς στον ελληνισμό της διασποράς ξεχωριστές θέσεις κατέχουν οι Κύπροι σε όλους τους τομείς, και στην Εκκλησία και στον επιχειρηματικό κόσμο, αλλά και στον πολιτισμό. Το συνέδριο αυτό θα πραγματοποιηθεί 6, 7 και 8 του Ιουνίου στην Αθήνα, και όπως είπαμε θα έχει δύο σκέλη, το κοινωνικό και το επιχειρηματικό σκέλος. Σκοπός είναι ακριβώς να αναδειχθεί η δυναμική του οικουμενικού ελληνισμού, όχι πλέον με τον τρόπο που μέχρι σήμερα επιχειρεί το να αναδειχθεί. Θέλουμε να το δώσουμε στο ευρύ κοινό. Γι' αυτό θα κάνουμε εκδηλώσεις για το ευρύ κοινό, για να μάθουν όλοι οι Έλληνες από πρώτο χέρι, ας πούμε, να μου επιτραπεί αυτή η έκφραση, τι συμβαίνει στην ομογένεια. Συνήθως μέχρι τώρα τα μαθαίνουμε, προσπαθούμε να τα μάθουμε ή τα μαθαίνουμε λίγο μέσα από κάποιες εκδηλώσεις που γίνονται κλειστές των ομογενών, με περιορισμένη δημοσιότητα, αν θέλετε. Η δική σας εκπομπή φυσικά κρατάει τα σκύπτρα της ενημέρωσης και συγχαρητήρια γι' αυτό. Αλλά για πρώτη φορά θα το επιχειρήσουμε αυτό στην Αθήνα. Δεν αγνοούμε τη Μητρόπολη του Οικουμενικού Ελληνισμού που είναι η Θεσσαλονίκη, αλλά θέλουμε να δώσουμε και στο κέντρο την δυνατότητα να πληροφορηθούν από κοντά η πολιτική μας, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και ο απλός ο κόσμος, την δυναμική του απόδημου ελληνισμού. Θα μου πείτε γιατί αμέσως μετά επιλέγετε να πάτε στην Κωνσταντινούπολη, φυσικά και στο Φανάρι. Αλλά κατά γενική ομολογία έχει κατακλειστεί το τηλεφωνικό κέντρο και ζητούν, πείτε μου σας παρακαλώ, ποιο τραγούδι θέλουνε. Πείτε το μου ξανά. Όχι, το ψωμί της ξενιτιάς μου λένε. Και ξέρω ότι για όλα τα πράγματα υπάρχει ένας τρόπος. Και ο τρόπος είναι πολύ απλός. Θα πάρω τον κύριο Πανουσόπουλο, θα σας κάνουμε δεύτερες. Θα βάλω αυτό εδώ, γιατί από εδώ θα ξεκινήσουν όλα. Έτσι. Και νομίζω ότι μπορούμε να το τραγουδήσουμε. Κοίταξε, συμπτωματικά το τραγούδι αυτό είναι μέσα. Το είχες κατά νου, λοιπόν. Ναι. Είδατε, ένας απόδημος πόσα γνωρίζει. Ο λόγος σε εσάς. Για να σε σώσω, δεν είμαι ικανός για να σωθώ. Καμιά φορά μπορεί να σε σκοτώσω, για να βρω αφορμή να σκοτωθώ. Δεν είμαι ικανός για να σε σώσω, δεν είμαι ικανός για να σωθώ. Αγάπη όλο ζηλιά κι όλο κλάμα, αγάπη που δεν γνώρισε χαρά. Οι δυο μας θεατρίνοι σε ένα δράμα που κάποτε θα γίνει συμφορά. Το ψωμί της ξενιτιάς είναι ξερό και με δάκρυ πικρό το έχω βρέξει κι εγώ. Πιο καλά στο φτωχικό ψωμί γενιά παρά
χίλια καλά στη σκληρή ξενιτιά. Κλέφτρα ξενιτιά, τα παλικάρια κλέβεις, μάγισσα κακιά, με τα λεφτά μαγεύεις κάθε Παναγιά, χωρίζεις μάνες και παιδιά. Κάνε Παναγιά η ξενιτιά να πάψει κι άλλη μάνα πια, για χωρισμό μη κλάψει κι όλα τα παιδιά στο σπίτι τους να έρθουν ξανά. Μπράβο, μπράβο. Με τα βίας κρατιέμαι, το ξέρεις, έτσι. Να μην σηκωθώ. Συνήθως αυτό είναι η ιδιωτική στιγμή του καθενός, αλλά και εγώ και ο κύριος Πανουσόπουλος κοιταζόμαστε λίγο περίεργα κάθε φορά που το άνοιγμα της φωνής σου μας πηγαίνει αλλού. Μας αποπροσανατολίζετε πάντως λίγο. Ναι, γεγονός. Θα ήθελα να πω κάτι για την ξενιτιά. Πιστέψτε με ότι κάθε φορά που βγαίνω έξω, πριν από καιρό δηλαδή, αποφεύγω να τραγουδήσω τέτοιου είδους τραγούδια. Γιατί νομίζω ότι δεν προσφέρω πια τίποτα τραγουδώντας το ψωμί της ξενιτιάς. Νομίζω ότι αυτό το τραγούδι, τέτοιου είδους δηλαδή τραγούδια, δεν τα χρειάζεται πια ο ελληνισμός του εξωτερικού. Θέλει να ακούσει κάτι διαφορετικό, ένα τραγούδι προφανώς του πόνου, της αγάπης, ένα κοινωνικό, ερωτικό τραγούδι, παρά να ενσωματώσει το μυαλό του με τέτοιου είδους τραγούδια, τα οποία κατά την άποψή μου ήταν μιας άλλης εποχής, και σήμερα πηγαίνοντας στην ξενιτιά βλέπουμε έναν Έλληνα ο οποίος έχει πάει 1000 μέτρα μπροστά, έχει κατά κάποιο τρόπο προσπαθήσει να διαγράψει αυτό το παρελθόν, το κακό εκείνης της μετανάστευσης, και θέλει να ενσωματωθεί πολύ με τη σημερινή Ελλάδα. Γι' αυτό εγώ τις περισσότερες φορές τουλάχιστον, αν δεν μου ζητηθεί, δεν το τραγουδάω. Ένα πράγμα θέλω να σου πω. Είμαι κάθετα αντίθετη. Γιατί δεν ξέρω, ο κύριος Πανουσόπουλος θα κάνει την επιδιαιτησία τώρα στην αντίδραση. Είμαι ξαφνιασμένος με αυτό που λέτε, ναι. Πηγαίνοντας, ας πούμε, στη Νέα Πανελλήνια Φωνή, πηγαίνοντας στην LGR προχτές, πηγαίνοντας σε όλα τα ομογενειακά ραδιόφωνα, βλέπεις νεαρά παιδιά, μουσικούς παραγωγούς, και όταν τους ρωτάς τι επιλέγεις να μεταδίδεις από τα Ερτζιανά στον ελληνισμό για τον οποίο και εργάζεσαι, σου λένε Χιώτη, Καζαντζίδη, Αγγελόπουλο, Τσιτσάνι, Βαμβακάρη. Τον ρωτάς γιατί, από πού και ως πού εσύ αυτά τα τραγούδια. Και σου λέει αυτό που όλοι μας ξέρουμε, ότι λαός χωρίς μνήμη, έτσι όπως την μεταλαμπάδευσαν σε αυτό το νεαρό παιδί οι γονείς, με τον πόνο, με την αμφιβολία, με τον ξεριζωμό που υπέστησαν ίσως σε κάποιους των περιοχών, δεν έχει μέλλον. Και αυτά τα παιδιά θέλουν αυτό το μέλλον. Και διδάχτηκαν και κάτι ακόμη, Λεωνίδα, με συγχωρείς, μέσα από το μουσικό λόγο, τα ελληνικά μας. Να σου πω κάτι όμως. Εγώ, επειδή έχω ζήσει πάρα πολλά χρόνια στην Αμερική, δεν ξέρω για τον κύριο Πανουσόπουλο, έχω να σου πω το εξής, ότι δεν ξέρω πόσα χρόνια τώρα η μετανάστευση για την Αμερική έχει τελειώσει. Ναι, είναι διαφορετικά τα παιδιά. Διαφορετικά τα παιδιά. Σε αυτό έχεις δίκιο. Τα παιδιά εκείνης, ο κόσμος εκείνες τις εποχές που έφευγε από την Ελλάδα και πήγαινε στην Αμερική, φυσικά. Έτσι, αυτός ο κόσμος δημιούργησε παιδιά. Τα παιδιά αυτά, πίστεψέ με, τα ελληνικά δεν τα μιλάνε και πάρα πολύ καλά. Άρα λοιπόν εκείνος ο άνθρωπος ο παλιός πάδι να βγαίνει έξω με την έννοια αυτή, ο γιος του, η κόρη του βγαίνει έξω με την έννοια τη σημερινή. Δηλαδή εγώ από τα νέα τα παιδιά της Αμερικής δεν συνάντησα κανένα που να μου πει πες μου το ψωμί της ξενιτιάς. Μα κανένα. Γι' αυτό και αποφεύγω να τραγουδάω τραγούδια τα οποία κατά τη δική τους μνήμη δεν υπάρχουν. Και να μην παρεξηγηθώ. Τώρα, αν απευθυνθώ τώρα στον μπαμπά και στη μαμά, σίγουρα. Είναι έτσι όπως τα λέτε. Εγώ εδώ θέλω να κάνω μια, για την Αμερική, θέλω να κάνω μια τοποθέτηση για την Αυστραλία. Στην Αυστραλία ο ελληνισμός είναι τελείως διαφορετικός από όλα τα άλλα μέρη της γης. Έχουν κρατήσει στην καρδιά τους, στο μυαλό τους, στην ψυχή τους, τον ελληνικό πολιτισμό και την ιστορία. Πολιτισμός, μουσική κλπ. Και επίσης κάτι άλλο. Τα ελληνόπουλα εκεί δεν χάνουν την ταυτότητά τους. Και παρατηρήσαμε το εξής, που δεν το είχαμε δει πουθενά στον κόσμο. Και επισκεφθήκαμε όλο τον κόσμο. Στην Αυστραλία τα ελληνόπουλα, τα οποία βρίσκονται με τη μισή καρδιά τους στην Ελλάδα κυριολεκτικά,
αρνούνται το κόψιμο του ονόματος που έχει κάνει ο πατέρας. Παραδείγματος χάρη, λέει Σταύρος Στιβ Πάνους. Όχι Πάνους, θέλω Πανουσόπουλος. Ναι. Αυτό δεν το συναντήσαμε πουθενά άλλο. Επίσης εγώ... Στον κόσμο. Άρα λοιπόν ξέρετε γιατί μιλάω για την Αμερική. Βεβαίως. Η Αυστραλία όμως είναι ένα εντελώς διαφορετικό. Συμφωνώ για την Αμερική, είπαμε. Εντελώς διαφορετικό. Ναι, συμφωνώ. Αυστραλία σημαίνει 100% Ελλάδα. Εδώ λοιπόν ερχόμαστε, κύριε Δελή, και θέλουμε να πούμε, να κάνουμε μια έκκληση, και το συνέδριο αυτή τη λογική έχει, να έρθει η πολιτεία πιο κοντά στους Έλληνες της Αυστραλίας, ώστε να μην γίνει στην Αυστραλία αυτό που έχει γίνει στην Αμερική ή που θα γίνει στην Αμερική. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτό είναι η δική μας κραυγή αγωνίας, και την εκφράζουμε όπως μπορούμε, με τις δυνάμεις που διαθέτουμε, με την αγάπη ανθρώπων όπως εδώ και της εκπομπής. Αυτή είναι η αγωνία μας. Αυτή η Ελλάδα να μην αλλοιωθεί, να μην χαθεί, να μην εκφυλιστεί σιγά σιγά μέσα στον χρόνο. Και η Αυστραλία έχει την δυνατότητα, γιατί είναι κλειστή χώρα, είναι μαζεμένη χώρα, με πολύ δυναμική, και μπορεί εκεί να κρατηθεί. Εγώ πάντως σαν τραγουδιστής είμαι κοντά σας. Εμείς στο ΕΚΕΜΕ βρήκαμε, όπως λέμε, το σπίτι του οικουμενικού ελληνισμού. Βρήκαμε αυτά που στην Ελλάδα δεν τα βρίσκουμε. Είμαστε έκπληκτοι από αυτό. Και στο συνέδριο μεθαύριο θα έρθουν ακριβώς από όλο τον κόσμο, από τη Λατινική Αμερική, ο Μητροπολίτης ο Ταράσιος, που επιτελεί ένα τεράστιο έργο, από την Νότιο Αφρική, που και εκεί οι Έλληνες φυσικά, γι' αυτό δεν κουβεντιάζω, αυτοί έχουν διατηρήσει άριστα τα ελληνικά και τη γλώσσα και την επικοινωνία με την Ελλάδα. Έχουν το σχολείο εκεί στο Johannesburg, ένα σχολείο, το σχολείο του Γένου, στο Σαχέτη, που 1000 παιδιά τραγουδάγανε, μαύρα παιδάκια τραγουδάγανε Μπίκη Θοδωράκη, απαγγέλλοντες Οδυσσέα Ελίτη, Ρίτσο. Και κλαίγαν, είχαν πάει μια αποστολή 80 προσωπικότητες κάτω, και 80 άτομα έκλαιγαν βλέποντας αυτή την τελετή. Να βάλουμε στην παρέα μας το πρώτο πράγμα που είπα στη Χρύσα, μπαίνοντας εδώ πέρα, τι της είπα, το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνω, το επόμενο βήμα, είναι να τραγουδήσω πού, Χρύσα? Στο Johannesburg. Στο Johannesburg, βέβαια. Λοιπόν, η τηλεφωνική μας γραμμή όμως είναι από την Αμερική. Να σεβαστούμε το γεγονός ότι μας παίρνετε εσείς, συστηθείτε μας, καλώς ήρθατε στην παρέα μας. Ο κύριος Ασίκης, Γιώργος Ασίκης. Σας ακούω. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Είναι μεγάλη μου χαρά που ακούω το πρόγραμμα σας και με συγκινεί ιδιαιτέρως. Είμαι στην Αμερική 34 χρόνια και κατάγομαι από την Κύπρο, από τη Λεμεσό. Επ' ευκαιρία όμως που είναι αδερφός μου στην Ελλάδα, με τον ανεψιό μου, γιατί ο ανεψιό μου σπουδάζει στην Ελλάδα, θέλω να τους αφιερώσω ένα τραγουδάκι, ο Γιώργος είναι πονηρός. Θα δούμε. Θα πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, κυρία Σίκη, και σε λίγο η ορχήστρα μας η εξαιρετική θα συντονιστεί για το τι θα σας αφιερώσει. Θέλω όμως ένα πράγμα να μου πείτε. Τα παιδιά σας την ελληνική γλώσσα τη μιλούν? Τα παιδιά μας, βέβαια. Μιλούν ελληνικά? Βέβαια, φυσικά καταλαβαίνετε. Είμαστε σε μια χώρα η οποία τέλος πάντων είναι πώς θα το πούμε, μιλάνε την αγγλική γλώσσα, εντάξει, ναι. Αλλά τα παιδιά παρόλα αυτά τα πηγαίνετε σε σχολεία ελληνικά? Αγγλόφωνοι, πήγα να πω. Τροποντινά, φυσικά δεν θα μιλήσω με τα παιδιά μας όπως μιλάω εγώ. Αλλά τους μαθαίνετε τα ελληνικά? Πολλές φορές τους μιλάω ελληνικά και μου μιλάνε στα αγγλικά. Να είστε γερός και δυνατός, να χαίρεστε όλα τα παιδιά σας, και μια κάποια στιγμή σε άλλες συνθήκες θέλω όλοι μαζί να πάμε στην Κύπρο, ξέρετε πόσο διαφορετικά. Διαφημιστικά μηνύματα για τη συνέχεια και αμέσως μετά ο λόγος, ο μουσικός, τον κύριο Λεωνίδα Βελή. Τι σου κανά και πίνεις τσιγάρο στο τσιγάρο. Αυτή είναι η διασκέδαση σήμερα. Μέχρι να γίνουμε άγγελοι, να βγάλουμε φως. Παρέα στα λαδάδικα. Μη του μιλάτε του παιδιού. 4 CD με τις αγαπημένες σας λαϊκές μουσικές. Ένα σφάλμα έκανα, πρέπει να το ξεχάσω. Το Compact Disc Club κυκλοφορεί στα λαδάδικα. Αχ βρε παλιωμίσου φούρια την τραβάνια σας, τα γόρια την τραβάνια σας. Παρέα στα λαδάδικα. Του αγοριού απέναντι. Η κασετίνα που τα έχει όλα. Τα μαύρα μάτια σου. Αυθεντικές επιτυχίες με τη σφραγίδα ποιότητας του Compact Disc Club. Μη σταματάς να λες πως μ' αγαπάς κι ας είναι
μόνο στο 6888 888. Πες μου για δε μ' αφήνεις με δυο φίλια να πάρω. Αυτή την Κυριακή μαζί με τον Αγγελιοφόρο, 3 ταινίες σε 2 DVD. Μία παιδική με τον αγαπημένο ήρωα των παιδιών Πινόκιο και τις τρελές καναλιές του. Και οι ταινίες Στην κόψη του βλέμματος με τον Μάικλ Περ και Office Party με τους David Warner και Kate Vernon. Αγγελιοφόρος της Κυριακής. Για να βλέπετε τα πράγματα καθαρά. Μην τον χάσετε. Το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος παρουσιάζει Γιώργου Θέμελη, ο Επισκέπτης. Ο Θεός και η ψυχή σας. Ένα ερωτικό τρίγωνο, μια ιστορία πάθους πέρα από τα όρια. Το μαχαίρι εδώ σπρώξαμε στο κόκαλο. Θέλω να πω δεν φτάσαμε στο τέλος. Ο Επισκέπτης. Σκηνοθεσία Γλυκερία Καλαϊτζή. Σκηνικά κοστούμια Ευαγγελία Κυρκινέ. Μουσική Δημήτρης Μαραμής. Ο Επισκέπτης. Ένα ερωτικό θρίλερ στο Μικρό Θέατρο της Μονής Λαζαριστών. Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος. Το δικό σας θέατρο. Χορηγός επικοινωνίας R3. Δημήτρης Κωνσταντινίδης. Υφάσματα επιπλώσεων, κουρτίνες, αξεσουάρ. Δημήτρης Κωνσταντινίδης. Στο κέντρο της πόλης, το κέντρο της μόδας, στα υφάσματα επιπλώσεων. Δημήτρης Κωνσταντινίδης. Επώνυμες συλλογές και μοναδικές προτάσεις από τη Δυτική Ευρώπη και την Αμερική σε τιμές ελληνικές. Δημήτρης Κωνσταντινίδης. Desire for Deco. Από την Κυριακή 18 Δεκεμβρίου και κάθε Κυριακή θα είμαστε όλοι Αντάρτε. Αντάρτε, νέο ένθετο στη Μακεδονία της Κυριακής. Τέχνες, ψυχαγωγία, έξοδος, μίντια, τηλεοπτικό πρόγραμμα. Αντάρτε, η ματιά της Μακεδονίας στον πολιτισμό. Κάθε Κυριακή με την εφημερίδα Μακεδονία. Στις Σέρρες κοπιάζουμε πολύ για να δημιουργήσουμε ένα γιαούρτι όσο πιο αγνό γίνεται. Ο τρόπος που φτιάχνουμε το γιαούρτι Σερών Κρικρί δεν θυμίζει διαφήμιση. Η γεύση του όμως είναι διαφήμιση για το γιαούρτι. Στραγγιστό και αγελαδινό γιαούρτι Σερών Κρικρί. Γιαούρτι από τον τόπο του. Λοιπόν, οι συνεννοήσεις καλά κρατούνε. Εμείς έχουμε όλη μας την έμπνευση απέναντι, δεν σας λέμε πού. Εσύ έχεις ένα μπιλετάκι, δεν ξέρω τι είναι. Εγώ θα πω χαιρετίσματα στον κύριο Διακοσαδάκη από την Κρήτη. Έψαξα άδικα να βρω, ζητάει. Από Καβαρτζή Δημήτρη. Είναι ο ταξιτζής που σας πήγαινε σπίτι, κύριε Βελή, κάθε βράδυ από το Αριγκάτο. Ποιος ξέρει τι καημού σας άκουγε. Φυσικά έχετε χαιρετίσματα εσείς τώρα, κύριε Παρουσόπουλο, την κυρία Σιδέρη από την Ολλανδία και ρωτάει για την υπόσχεσή σας να στηρίξετε στην απόκτηση στέγης στο Αιτχόβεν, ελληνική στέγης. Θα μου το απαντήσει σε λίγο γιατί το πρόγραμμα τώρα λέει τραγούδι. Χαιρετισμούς επίσης από την Κρυοπηγή, από Δημήτρη από Σταυρούπολη. Καλά, εκεί ξέρεις ποιος είναι ο Δημήτρης, κάτι με τα πετσαρίες. Εκεί τι έλεγε το μπιλετάκι, κάτι ξενικό έβλεπε. Είναι ένας κύριος με ξένο όνομα, ο οποίος έχει αφήσει απλά το τηλέφωνο του. Κάτι θα σας θέλει. Τώρα εμείς τι θα τραγουδήσουμε, εγώ να κάνω δεύτερες. Θα είναι μεγάλη καημός χαρά. μου είναι. Μα δεν ξέρω να τραγουδάω. Επειδή ξέρω ότι σου αρέσει πάρα πολύ το αγριολούλουδο. Αλήθεια. Έτσι νομίζω, βέβαια. Είναι γεγονός ότι μου αρέσει πολύ. Λοιπόν, σε όλους μας τους ομογενείς, σε όλους τους φίλους τηλεθεατές, καταιγισμός τηλεφωνημάτων σήμερα, δεύτερη εκπομπή, ούτε εγώ, συγγνώμη, ούτε ο κ. Πανουσόπουλος, η φωνή της Ελλάδας φταίει. Πάμε. Διώξε με απόψε σαν να με αγριολούλουδο και τη ζωή μου κόψε. Εγώ γυμνός ξεκίνησα, εγώ πηγαίνω μόνος. Σπίτι μου είναι ο δρόμος και τραγούδι μου ο
πόνος. Διώξε με και μη λυπάσαι, τι θα γίνω μη φοβάσαι. Κι αν χιονίζει και αν βρέχει, τ' άγριο λουλουδό αντέχει. Υπάρχω κι όσο υπάρχεις θα υπάρχω, σκλάβα τη ζωή σου θα έχω, κι ας βαδίζουμε σε δρόμους χωριστούς. Υπάρχω μες στα μάτια σου που κλαίνε, μες στα χείλη σου που καίνε, και θα υπάρχω στα τραγούδια που θα ακούς. Είμαι τη ζωή σου ο ένας, δεν με σβήνει κανένας, κι αν με άλλους μιλάς και ώρες γελάς, κατά βάθος πονάς, γιατί σκέφτεσαι εμένα. Είμαι και αρχή και φινάλε, και στη σκέψη σου βάλε πως αν κάνεις δεσμό με σε λίγο καιρό θα χωρίσεις, γιατί θα υπάρχω εγώ. Εκτός των άλλων, θέλουμε να σε ακούμε και δίπλα ακριβώς. Κατάλαβες, και από εκεί διανύσαμε και αυτά τα χιλιόμετρα. Λοιπόν, κύριε Πανουσόπουλο, υπό την αιγίδα ποιου καλούμε τον κόσμο? Υπό την αιγίδα του Δήμου Αθηναίων, υπό την αιγίδα του Υπουργείου Εξωτερικών, υπό την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας μέχρι στιγμής, και από την Αυστραλία το Πανεπιστήμιο Λατρό που συνεργάζεται για την εκδήλωση αυτή. Την κεντρική ενότητα της Αυστραλίας τη συντονίζει η Βαρβάρα Καρανικόλας και η Μπέτη Σούμπλης, γιατί η Αυστραλία θα είναι η κεντρική ενότητα του συνεδρίου, που σκοπό έχει να δώσει διακρίσεις, να απονείμει τιμές στους Έλληνες αυτούς οι οποίοι στηρίζουν την διατήρηση της ελληνικής γλώσσας και του ελληνικού πολιτισμού στα πέρατα της γης. Θα έχουμε και τις ευχές του Οικουμενικού Πατριάρχη. Έχουμε καταρχάς τις ευχές του Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, ο οποίος θα τιμήσει και θα είναι στην εναρκτήριο εκδήλωση του συνεδρίου. Αλλά θα επισκεφτούμε στη συνέχεια και τον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο, ο οποίος έχει τα ονομαστήριά του συμπτωματικά εκείνες τις μέρες και ο οποίος έχει θέσει το πρόγραμμα Οικουμενικός Ελληνισμός υπό την ευλογία του για την Οικουμένη από το 1996, οπότε και ξεκίνησε το πρόγραμμα, και έχουμε μάλιστα πραγματοποιήσει πολλές αποστολές τόσο στην Κωνσταντινούπολη, με κορυφαία μπορώ να πω το διπορικό που κάναμε πρόπερση στους δρόμους της Ανατολής, όπου με ένα κρουαζιερόπλιο επισκεφτήκαμε το Αϊβαλί, μέρη τα οποία δεν έχει προσεγγίσει ποτέ κουραζιερόπλιο. Κάναμε κατά παραγγελία αυτή την κίνηση και επισκεφτήκαμε και είδαμε άλλα πράγματα εκεί. Κύριε Πανουσόπουλο, είστε ευτυχισμένος άνθρωπος. Τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα. Είμαι ευτυχισμένος και είμαι και πονεμένος. Θέλω λοιπόν να στείλω τους χαιρετισμούς μου και να προσκαλέσω τους Έλληνες της Λατινικής Αμερικής, που επικεφαλής είναι ο Ταράσιος, τους Έλληνες της Λατινικής Αμερικής που είναι ο Αρχιεπίσκοπος Σεραφείμ, την Αλεξάνδρεια και το Κάιρο, που έχουμε εκεί έναν εκλεκτό Έλληνα, τον αναπληρωτή πρόεδρο του ΣΑΕ, τον κύριο Ταμβάκη, τους Αυστραλούς και τα δύο παιδάκια του Οικουμενικού Ελληνισμού, για τα οποία θα μιλήσουμε αργότερα, το Βασιλάκι και τη Σταυρίνα. Ωραία. Στην επόμενη συνάντηση. Και επειδή ζήλεψες που είναι ευτυχισμένος, Νικολέτα μου, σε παρακαλώ, έλα αγάπη μου να κάνουμε αποφώνηση μαζί για να είσαι και εσύ ευτυχισμένος. Νικολέτα Ιβελή, καλώς ήρθες, κούκλα μου. Να τα ωραιότερα μάτια που έχω δει ποτέ και τα ωραιότερα μάτια που ερωτεύτηκε ποτέ ο Λεωνίδας Βελής. Κάπου εδώ. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Να είστε καλά, κρατάτε γερά. Θα είσαστε εκεί, θα είμαστε εδώ. Φινάλε σε εσάς, κύριε Βελή. Έχουμε ένα λεπτό. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ από την καρδιά μου. Θα ήθελα να πω ένα τραγούδι που το έγραψε ο Γιάννης Σοπάριος, το είπε ο Στέλιος Γκατζίδης, και είναι τα 5 δάχτυλα. Ένα τραγούδι καταπληκτικό. Μας θέλεις παρέα. Βέβαια, βέβαια.
τις αμαρτίες τις δικές μου. Αν χρειαστεί να τις μετρήσω, από τα 10 δάχτυλα μου, μόνο τα 5 θα κρατήσω. Μα το δικό σου αμάρτημα του κόσμου όλα τα δάχτυλα, μα το δικό σου αμάρτημα του κόσμου όλα τα δάχτυλα. Τώρα το δίκιο σου γυρεύεις μες στο πιωτό και μες στη ζάλη, κι από τα 10 δάχτυλα σου την αμαρτία την μεγάλη, μα το δικό σου αμάρτημα του κόσμου όλα τα δάχτυλα.